Όχι, όχι, όχι. Το ήξερες, Το ήξερες. Όχι, δεν το ήξερα, το είδα, αλλά έμεινα λίγο άγαλμα, εντάξει. Πάμε, Χάρη. Κοίτα να σου πω κάτι, γιατί δεν κυνηγάς το ίδιο το μοντέλο το δικό μου σε πιο παλιό. Δεν με πειράζει να πάω στην τρίτη έκδοση που είναι Λίνα. Εδώ θα παραπάνω, αλλά είναι πολύ έξτρα. Δεν χρειάζεται, περιμένω. Αλλά Δεν χρειάζεται, το ψήμε δεν χρειάζεται. Δεν έχει χιλιάρικο παραπάνω. Αλλά δεν χρειάζεται, αυτό σκέφτηκα και εγώ, έτσι το είπαμε. Ναι, είμαστε έτοιμοι. Δεν ήρθε ο 8ος. Με εμφάνιση, την παλαιά έστω και ξεκινά ρε φίλε. Δεν μου πάτε να φέρω, έχω και δική μου. Έχεις. Βέβαια. Έχεις. Θα πάρουμε. Δεν μου πάτε να τη φέρω μαζί. Όχι, ό,τι θέλετε. 5 λεπτάκια να Εκεί να βγούμε. στρέξει. Τι ώρα είναι, αν επιτρέπετε? Παρά 25. Τώρα κοιτάξω εδώ. Ωραία. Γεια σου, Ιωάννη. Πέτρο, πού είσαι? Έχεις μαυρίσει. Έχεις πάει για μπάνιο. Όχι, δεν έχω πάει. Έχεις κάνει δουλειές υπερθρίες. Οδηγώ. Μόνο εκεί. Τι οδηγός? Οδηγός και σκέφτομαι. Όταν οδηγώ μόνο αν με χτυπάει ο ήλιος. Μέχρι εκεί πάει. Ναι, δεν φαίνεται για αυτό το πράγμα. Φαίνεται διαφορετικά. Φαίνεται ή έχεις κάνει δουλειές υπερθρίες ή έχεις πάει παραλία. Καταλαβες. Δηλαδή εσύ είσαι πιο μαύρος από μένα που δουλεύω. Εμένα δεν μου φαίνεται. Δεν μου φαίνεται εμένα. Δεν το βλέπεις. Όχι. Τέλος πάντων. Αυτό είναι καλό. Εκτός αν βάζεις πύρα όταν πας για... Πασαλίβες είναι πύρα όταν πας για... Μπράβο, μπράβο. Κάποιο μου πάει, θα σου πω χωρίς Εδώ, κάμερα εδώ μετά. της ομάδας. Ναι. Όχι της ομάδας, δεν είναι της ομάδας. Έχεις πάρει παπούτσια. Δεν ήξερα ρε παιδιά. Πείτε Εγώ μου, είπα και στην παιδιά, ενημερώστε έπαιζε. με. Κάτσε βγάλει. Έχω ζευγάρι παπούτσια, έχω παίξει, θα τα δώσω, δεν έχω. Να, εδώ. Βάλε. Καλά είμαι, ακούω. Γεια χαρά είμαστε, καλά πάμε. Εγώ είπα να μην παίξω κιόλας, να έρθω από εκεί. Ξεκινάμε 7 και βλέπουμε. Ρίζλα εναντίον Ionians. Οι Ionians μας εκέρδισαν στον ημιτελικό, πήγανε στον τελικό, πήρανε και το τρόπαιο. Και σήμερα αναμετρώνται όλοι φιλικώς. Με τον Τούφα στο τέρμα, Πέτρος και Μάικ στην άμυνα, ο Μπιλ στο κέντρο με το Χάρη, Χρήστομαν δεξιά, Ρόκο αριστερά. Οι πρώτοι 7. Περιμένουμε και για κανέναν άλλο να έρθει σιγά σιγά. Θα μπει μετά και ο 8ος από τους κίτρινους που ξεκίνησαν και αυτοί οι 7. Και ο Χάρης με το αριστερό, παρακαλώ, λίγο έξω. Και να τη όλη η πτέρυγα που έλεγε ο Χρήστομαν τις προάλλες. Γυρίζει στα σίγουρα, μπάλα στον Πέτρο. Ξανά στο Χριστό. Κάνει σέντρα για το Ρόκο, δεν περνάει. Έγινε ένα λάθος. Γελάς, Έγινε ένα τσαφ. Χρήστομαν τη σέντρα, κόψιμο με το κεφάλι από το Χριστίδη, ο οποίος απομακρύνει. Κάνουν κολπάκια τώρα οι κίτρινοι. Μπαίνουν στην περιοχή, βγαίνουν από την περιοχή. Και ξαναμπαίνουν στην περιοχή. Το σουτ μέσα. Από εκεί που σταμάτησαν συνεχίζουν αυτοί.
Πέτρος τώρα με τον Ρόκο. Χρήστομαν στο Χάρη. Ρόκο. Ο Χάρης ένα τακουνάκι δεν του βγήκε. Την τζίμπησε ο Ρόκο αλλά βγαίνει out. Κέντρο. Διώχνει ο Πέτρος. Ο Ρόκο κάνει ένα κοντρόλ, ανοίγει είτε για τον Μπιλ είτε για τον Χάρη. Κόψανε οι κίτρινοι. Και πάνε να κάνουν τριγωνάκι. Βγαίνει τετατέτ ο Τούφας. Το πρώτο τετατέτ που βγάζει για σήμερα. Η σέντρα πάλι στον Τούφα. Και γρήγορα για τον Χρήστομαν. Πάσα για το Χάρη. Ο Χριστίδης ξαναπαίρνει την μπάλα, κάνει ένα σουτ πάνω στον Πέτρο. Πάσα του Χρήστομαν κόβεται. Κάλυψε τον Χάρη, κάλυψε τον. Κόβει ο Χρήστομαν. Και τώρα οι κίτρινοι πάνε ξανά 2 με 2, αλλά γυρίζει ο Χάρης για βοήθεια, κλέβει. Ανεβαίνει ο Μπιλ αριστερά. Ο Χάρης πάει μόνος του. Θα κάνει συρτά τη σέντρα, ωραίο. Εξαιρετική προσπάθεια από το Χάρη που άφησε πίσω 2 αντιπάλους. Συρτή σέντρα, Λουκούμι. Για το Ρόκο που της πρόχνει στα δίχτυα για την ισοφάριση, 1-1. Η Μητρόπουλη. Κλέψιμο τώρα από το Μάικ κοντά στην πλάγια γραμμή και ανέβασμα. Πετάει στο Ρόκο αλλά δεν υπάρχει άλλος στην περιοχή. Ανεβαίνει ο Μάικ. Ο Ρόκο θα κάνει μια τρίπλα, η σέντρα του για το Μάικ όμως δεν θα φτάσει. Κόβει ο goalkeeper των Ionians. Και πάει ο Μπιλ στην εκτέλεση με το Χάρη. Ψάχνει το Μάικ, δεν περνάει. Ο Χρήστομαν κόβει και ο Χάρης κρατάει πριν περάσει πλάγιο. Κατά από τα πόδια του αντιπάλου, Χρήστομαν ξανά για το Χάρη, δυνατή πάσα. Μπερδεύτηκαν οι κίτρινοι. Χρήστομαν στον Πέτρο. Και τώρα στο Χάρη το τρίγωνο. Έχει χώρο για σουτ. Θα τη δώσει τελικά στο Ρόκο που έχει ανοιχτό πεδίο. Ο goalkeeper θα διώξει από μάκρυνση. Κερδίζει ο Μάικ, φάουλε ο ρεφερί. Ο Χριστίδης τη γύρισε την μπάλα στη ρίζλα. Ο Μάικ επιστρέφει κουτσένοντας, ο Χάρης έχει την μπάλα στο κέντρο. Πέτρος δίνει στο Ρόκο. Και τώρα ο Ρόκο έχει χώρο να σουτάρει. Και θα το κάνει λίγο πάνω από το δοκάρι. Χρήστομαν κλέβει. Είναι λάθος. Ο Ρόκο πιέζει, θα πάρει την μπάλα, έχει 2 αντιπάλους, δεν είναι εύκολο να περάσει από εκεί. Χριστίδης. Ο Χουλ
Γύρισε στον επιθετικό του, θα περάσει από 2, ο Μπιλ θα βάλει το πόδι, υπάρχει φάουλ. Δεν θέλει κανένας να πάει να το εκτελέσει. Στο τείχος ο Μπιλ, ο Πέτρος και ο Μάικ. Ο Χριστίδης έχει πάει για την εκτέλεση. Στο τείχος ο Ρόκο μια κόντρα, ο Πέτρος ξανά στο Ρόκο. Ανοίγει για το Χρήστομαν. Δεν πέρασε για το Χάρη, για το Μπιλ, ο οποίος ανέβαινε. Μια κόντρα, ξανά φέρε την μπάλα προς τα εκεί, αλλά ο Μπιλ έχει γυρίσει από την άλλη. Άλλο ένα κόψιμο από τον Χρήστο που τη γυρίζει προς τα πίσω. Ο Μπιλ είναι σε θέση βολής. Θα το βάλει! Θα το βάλει ο Μπιλ. Νομίζω είναι το πρώτο γκολ του Μπιλ που έχουμε στην κάμερα, καταγεγραμμένο. Τέτα-τέ του Βασίλη για το 2-1 της Ρίζλα. Από το γύρισμα του Χρήστομαν ακόμα ένα κλέψιμο και assist. Ο Μπιλ μπορεί να έχασε το πέναλτι της προάλλες, αλλά σήμερα αφήνει την μπάλα στα δίχτυα. Και τώρα άλλη μια ωραία άλλο ένα γύρισμα του Χρήστομαν προς τα πίσω. Ο Χάρης θα σουτάρει από μακριά κόντρα. Χρήστομαν και Χάρης. Γυρίζει εκεί που είναι ο Μάικ. Την κράτησε, ο Χάρης παίρνει μια κόντρα κοντά στο πλάγιο. Να ανοίγει, δεν πέρασε όμως για το Χρήστομαν. Το σούτ από πολύ μακριά δεν ανησυχεί ο Τούφας. Ροκό. Και παίρνει ο Μάικ ξανά. Το σουτ κόντρα ρε, πριν φτάσει στο τέρμα. Θέλει ο επιθετικός να περάσει πάλι ανάμεσα από 2. Αυτή τη φορά είναι ο Χρήστομαν εκεί και δεν αφήνει. Υποδέχεται ο Ρόκο, δίνει στο Χάρη. Κόβεται. Κόψιμο, ο Πέτρος θα διώξει. Ο Χάρης έχει χώρο. Τη φέρνει στα αριστερό. Ανοίγεται ο Μπιλ. Θα κάνει πρώτα το κοντρόλ, την τζίμπησε, διώξιμο. Κερδίζει τώρα ο Μάικ, θα σουτάρει με το δεξί. Ωραία η επέμβαση του γκολκίπερ, ο Ρόκο έξω. Πίσω μαζί μου. Έφυγες επίθεση εσύ. Σπύρο κέντρο. Γυρίζει ο Χάρης, κόβεται, γυρίζει στον Ντούφα. Έμεσο είναι αυτό. Όχι, δεν είναι έμεσο. Μπερδεύτηκα. Ο ρέφερι ξέρει καλύτερα. Έκαναν 1, 2, 3 αλλαγές πρέπει να κάναν οι κίτρινοι. Μάικ, το Χρήστος ρε μαλάκα. Ανοίγονται τώρα οι κίτρινοι, ο Πέτρος είναι εκεί για να κόψει. Ο Μπιλ θα τη
Θα την ανοίξει για το Χάρη, ο οποίος θα κερδίσει με τη δεύτερη. Και τώρα από δεξιά η κίτρινη. Ο Μπιλικά γυρίζει να καλύψει. Κάθετη πάσα, κόβει ο Χρήστομαν, η μπάλα θα περάσει από το Χριστίδη. Ο Ρόκο, προλάβανε οι Onions. Για μισμαστό πουθενά. Κρατάνε κίτρινη, ο Μάικ κοντράρει, είναι κόρνερ. Αν είναι πλάγιο, δεν είναι κόρνερ. Μικρή διαφορά εκεί βέβαια που είναι η μπάλα. Ο Χρήστομαν θα διώξει ακόμα μια φορά. Ο Ρόκο ένας με έναν με το Χριστίδη. Βρίσκει με το κεφάλι, αλλά δεν έχει τη φόρα που θέλει για να περάσει από τον αντίπαλό του. Γελάει. Ωραία η κίνηση από τον Πέτρο που θα κλέψει. Δυνατή πάσα. Το 2-1 για τη Ρίζλα παραμένει στα μισά σχεδόν στο πρώτο ημίχρονο. Κόψουμε από τον Μάικ, ο Χρήστομαν για τον Μπιλ. Κόντρες. Το σουτ με την κόντρα στο Μάικ, αυτή τη φορά κόρνερ. Άλλο ένα διώξουμε από τον Χρήστομαν. Κάνει κοντρολάκια ο Κώστας. Χριστίδης την μπάλα μπροστά. Το 14 πάει για τη σέντρα. Βρήκε τον Πέτρο σε ακατάλληλο σημείο. Έχουμε ένα κόρνερ όταν σηκωθεί ο Πέτρος και μπορέσει να συνεχίσει. Την έφαγε για τα καλά ο Πέτρος για να μην έχει σηκωθεί τόση ώρα. Αυτό ήτανε παιδιά, διακοπή. Παιδιά συγγνώμη, δεν είναι ο Πέτρος, είναι ο Μάικ, ο οποίος με τα 1000 ζόρια σηκώθηκε. Ο Μάικ είναι, τις τρώει συχνά ο Μάικ γενικά τις μπαλιές, τις κόντρες με αντιπάλους, τα χτυπήματα, είναι επιρρεπής. Το κόρνερ πέρασε. Ο Χρήστομαν θα το βρει το Χάρη. Ζητάει ο Ρόκο. Θα φτάσει, όχι δεν θα φτάσει. Εκεί πήγε λίγο πιο μπροστά η μπάλα. Πασούλες από τους κίτρινοι. Δυνατό σουτ δίπλα από το δοκάρι. Σε ακόμα μία αλλαγή που έκαναν.
Τώρα το γέμισμα του Χρήστομαν πάει στον τερματοφύλακα. Ο Χριστίδης τη γυρίζει. Από δεξιά η Onions. Καλή άμυνα. Τώρα αλλάζουν πασούλες και βγαίνει ο Κώστας έξω από την περιοχή, αλλά δεν κάνει το κοντρόλ. Ο Πέτρος με το Χάρη. Δεν μπορεί να περάσει. Κόβει ο Μάικ. Ο Χάρης με τον Μπιλ θα τη γυρίσει στο Μάικ. Ψάχνει το Ρόκο. Ο Κώστας θα κλέψει, ο Πέτρος θα διορθώσει. Μάικ θα ξαναψάξει το Ρόκο, δεν περνάει από την μπάλα. Χρήστομαν, Πέτρος. Ωραία η προσποίηση, θα απομακρύνει, δεν υπάρχει συμπαίκτης όμως εκεί. Σέντρα που κόβει ο Τούφας, ο Μάικ θα διώξει στον αντίπαλο γκολκίπερ. Πάλι με το πάρουμε και με το περκίνο. Ελέγχουνε τώρα οι κίτρινοι, δεν έχουν χάσει καθόλου την μπάλα. Μια σέντρα όμως θα κόψει ο Πέτρος. Και τώρα είναι ο Κώστας χωρίς αντίπαλο, εκεί έξω η μπάλα. Βγήκε ο Τούφας, το έκλεισε το οπτικό πεδίο. Ρόκο, Χάρης, ένας με έναν. Το σουτ στο κέντρο της εστίας, ο γκολκίπερ σε ετοιμότητα. Ο Μάικ θα χάσει την κόντρα. Τριπλίτσες, Χρήστομαν. Βλέπει την κίνηση του Ρόκο, φρέναρε όμως, δεν πήγε προς την μπάλα. Σπάνιο αυτό για Βραζιλιάνο. Θα είναι καλή η πάσα. Χριστίδης. Τρίπλες από τον Κώστα. Πάσα δεξιά. Μια συρτή σέντρα που κόπηκε. Πίεση από τον Μπιλ ψηλά. Καλή άμυνα από τον Πέτρο. Θα μπλοκάρει και θα πάει μπάλα στο Ρόκο. Ανεβαίνει ο Μπιλ αριστερά. Θα πάρει την μπάλα. Θα φρενάρει. Δεν έχει τώρα επιλογές εκεί ο Μπιλ. Πήγε να κάνει τη σέντρα όμως τώρα σε out την μπάλα. Γύρισμα συρτό, ο Τούφας. Χρήστομαν. Χάρης. Ο Μπιλ τη γυρίζει στο Μάικ.
Ρόκο. Ο Μπιλ της σέντρα δεν υπάρχει. Συμπαίκτης. Άλλη μια καλή άμυνα από το Χρήστομαν που θα κλέψει 4-2 τώρα. Η πάσα για το Ρόκο. Δεν θα το χάσει αυτή τη φορά. Θα το βάλει με τη δεύτερη. Χρεώνεται, πιστώνεται μάλλον. Assist ο Χρήστομαν. Το δεύτερο γκολ του Ρόκο. Το τρίτο για τη Ρίζλα έχει και ένα. Ο Μπιλ 3-1. Λίγο πριν τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Βρήκαν τρόπο να περάσουν οι κίτρινοι. Το σουτ κόβεται από τον Μπιλ και από τον Πέτρο. Διώχνει ο Μάικ. Σέντρα πέρασε. Χάρης δεν μπόρεσε να κάνει την πάσα για τον Χρήστομαν. Το σούτ από μακριά στο κέντρο της εστίας, ο Τούφας μπλοκάρει. Ο Μπιλ με το Χάρη, το 1-2. Ο Μπιλ θα ψάξει και θα βρει το Ρόκο. Δεν περνάει το σούτ που επιχείρησε. Δεν έχει φύγει μπάλα από την περιοχή. Κόβει ο Πέτρος. Μπράβο Πέτρο! Η σέντρα θα περάσει, ένα κοντρόλ. Βγήκε η μπάλα, λέει ο ρέφερι. Και λύγει και το πρώτο ημίχρονο στο 3-1. Η Ρίζλα, η οποία είδε τους Ιωάννας να προηγούνται. Αλλά μετά έβαλε 3 και είναι στο συν 2. Αυτό τώρα ανησυχώ. Στο 7 είναι. Ήρθε ο Σπύρλο, κυρίες και κύριοι, θα παίξουμε 8. Και δεν είναι το πρώτο γκολ του Μπιλ που έχουμε σε κάμερα από ό,τι μου είπε. Έχουμε ξαναδεί. Μπορεί να είναι παλιά και να το έχω ξεχάσει. Έρχεται ο Σπύρλο με τη φόρμα του. Κάτσε κάτω μωρέ! Καράφλα κάτσε κάτω, κρινάζει όλη την ώρα! Πάμε μάγκες! Έλα το περπάτημα, πάμε! Ο Μάικ με το Χάρη. Καλή τρίπλα. Η πάσα στο Χρήστομαν που είχε έρθει στο κέντρο και έχει πάει ο Πέτρος δεξιά για να κάτσει ο Σπύρλος στο κέντρο της άμυνας μαζί με τον Μάικ. Ο Κώστας κοντράρει στο Μάικ μπάλα. Δυνατή η πάσα από τον Ντούφα. Δεύτερο δοκάρι. Ο Τούφας την πετάει γρήγορα στο Χάρη. Ανεβαίνει ο Ρόκο, ο Χρήστομαν είναι στο κέντρο. Ο Χάρης κρατάει και πάει μόνος του από δεξιά, το γύρισμα έξω. Προσωπική ενέργεια, το σουτ που αποκρούει ο Τούφα στη γωνία. Σπύρλο, Χρήστομαν. Ο Μάικ θα διώξει κόντρα παραλίγο.
Πέτρος για το Χάρη. Σπύρλο. Και ο Μάικ. Το Ρόκο έψαχνε, αλλά δεν τον βρήκε. Ο Μάικ θα διώξει, υπάρχει η κόντρα ξανά στον κίτρινο πλάγιο για τη Ρίζλα, η πάσα στο Ρόκο. Σπύρλο, Μάικ. Πασούλες εκεί έξω από την περιοχή, λίγο επικίνδυνες. Να το. Ξεκινάνε πάλι με γκολ οι κίτρινοι όπως το πρώτο ημίχρονο. Το 1-2 του Χάρη με το Χρήστομαν. Χάρη σε θέση βολής, τη φέρνει στα αριστερό και τη δίνει στο Μπιλ. Έξω. Πατάει περιοχή ο Μπιλ ξανά. Μπαλά έξω. Ο Χάρης πιέζεται. Γυρίζει στο Σπύρλο. Ξαναπαίρνει. Θα να ξεκινήσει η κούρσα, χάνει την μπάλα, διεκδικεί οι κόντρες, το τζαρτζάρισμα. Την κέρδισε τελικά ο Ιόνιαν με το νούμερο 8. Η κούρσα, ο Χρήστομαν βρίσκει την μπάλα, η κόντρα και είναι out. Σπύρλο. Ο Μάικ ψάχνει το Ρόκο δυνατά. Ανοίξου πιο κύριε φίλε να έχει πάσα. Πού είσαι ρε Καρλά, τι έγινε, Καρλά. Έχω να σας δω καιρό. Α, ναι. Άντε ρε. Σέντρα το χέρι του Θεού, αλλά αυτή τη φορά έξω η μπάλα. Ο Χάρης θα πάρει την μπάλα το Χρήστομαν, η πάσα για το Ρόκο σε δύο αντιπάλους, εκεί δεν μπόρεσε να περάσει. Γέμισμα, ο Τούφας να αφήνει να βγει out. Κάπου βρήκε. Όχι. Σπύρλος στο Χρήστομαν. Χάρης. Ανεβαίνει ο Πέτρος. Θα πάρει την μπάλα. Ξανά στο Χάρη. Κάνει μια τρίπλα. Χάνεται η μπάλα. Διακοπή γιατί κάπου χτύπησε πάνω στη φάση. Το χέρι του χτύπησε. Για να βγαίνει ο Χάρης έξω, χτύπησε. Για λίγο έξω ο Χάρης.
Πύρλο. Το γύρισμα σε αντίπαλο, μπάλα διεκδικήσιμη. Τρίπλες κόβει ο Μπιλ. Κερδίζει ο Μπιλ, δίνει στο Χρήστομαν, ψάχνει το Ρόκο, κάνει το κοντρόλ. Κλέβουν οι Onions. Κάνει φάουλ ο Πέτρος. Αλλάξανε goalkeeper οι Onions. Αυτός που ήταν πριν τέρμα τώρα είναι στο κέντρο της άμυνας. Μπάλα στον Κώστα. Πάστα στον επιθετικό, το πλασέ, ο Τούφας θα διώξει, ο Μάικ είναι εκεί. Θα ψάξει το Ρόκο. Ανεβαίνει ο Χρήστομαν. Είναι μόνο οι δυο τους μπροστά από το κέντρο. Ο Μπιλ ξαναδίνει στο Ρόκο, ξαναγυρνάει πίσω η μπάλα. Ο Μάικ πάλι για το Ρόκο. Θα κρατήσει ξανά στον Μπιλ, κόντρα. Ο Μάικ, ο Σπύρλο, κλέψιμο. Ο Μπιλ γυρίζει προς τα πίσω, εκείνο Τούφας. Χτύπησε επιθετικός πάνω στη φάση. Κάνουν αλλαγή. Χρήστομαν. Ανοίγει για τον Μπιλ, να τι είναι. Ωραία σέντρα, καλό κοντρόλ, αλλά στη συνέχεια από τη φόρα που πήγε να μπει στην περιοχή ο ψηλός έχασε την μπάλα. Ο Μάικ κάνει τρίπλες. Ο Πέτρος προλαβαίνει, ο Σπύρλο έξω είναι. Είναι για τη Ρίζλα. Πέτρος για τον Μπιλ. Μπάλα ψηλά βρίσκει στο δίχτυ. Το σούτ από μακριά στα χέρια του Τούφα. Ο Μάικ με το δεξί ψάχνει το Ρόκο στη μοναξιά εκεί της επίθεσης, θα πάρει ένα φάουλ. Ο Σπύρλο. Θα τη δώσει το Χάρη, ο οποίος επιστρέφει με δεμένο χέρι. Το σούτ με το αριστερό έξω. Στον αγκώνα του χτύπησε ο Χάρης. Ο Πέτρος κοντράρει, ο Κώστας συνεχίζει, το σούτ όμως θα φύγει δίπλα από το δοκάρι. Τούφας. Βρίσκει ωραία το Ρόκο, ανεβαίνει ο Χάρης, το σκάψιμο του Ρόκο να τάψει μπροστά από εκεί που την ήθελε. Ο Μάκ θα παραχωρήσει ένα πλάγιο. Το γύρισμα, ο Χρήστομαν είναι εκεί
Διώχνει ο Μάικ, κρατάνε οι Ionians. Μπράβο, σωστό. Πέτρος με το Χάρη. Χρήστομαν. Ανεβαίνει ο Μπιλ. Ξανά για το Χρήστο. Δεν περνάει πάσα. Ξανακερδίζει ο Χρήστος όμως και πετάει μπροστά για το Ρόκο. Λάγιο. Μεταμουσικής. Λάθος του Ρόκο, 3 με 3. Θα κόψει ο Πέτρος, δεν αφήνει την μπάλα να περάσει. Δίνει για τον Μπιλ. Καλό πρώτο κοντρόλ, το γύρισμα δεν υπάρχει όμως εκεί κανείς. Περνάει το 14, ο Πέτρος ωραία ψύχρεμα για το Χρήστομαν. Ρόκο κοντρόλ. Ανεβαίνει ο Χάρης. Δεν θα περάσει, πάσε για λίγο. Χριστίδης. Μπάλα στο 8, η κούρσα. Έχει βγει ο Τούφας, η μπάλα στο δοκάρι. Πλάγιο. Ο Σπύρλο το γέμισμα. Ο Μπιλ θα κάνει το πρώτο κοντρόλ. Σηκώνει την μπάλα. Η μπάλα είναι έξω, είναι κόρνερ. Μια σέντρα στα χέρια του Τούφα. Έχουν μείνει ψηλά οι κίτρινοι να πιέσουνε. Ο Τούφας με το χέρι για τον Ρόκο. Μπάλα για τους Ionians, είναι πλάγιο. Θα ισοφαρίσουν τελικά οι Ionians. Αυτή τη φορά το 8 θα βρει στόχο. Η Ρίσλα έχει ώρα να απειλήσει. Με τους 7 καλύτερα τα πηγαίναμε. Τρία. Σπύρλο για τον Πέτρο. Χάρης. Πάσα του Κώστα δεν περνάει. Χρήστομαν ψάχνει το Ρόκο. Δεν φτάνει η μπάλα εκεί. Μπάλα τώρα στο 14, το σιρτό Τούφας εύκολα. Λάθος. Μπάλα ξανά για τους Ionians. Ο Τούφας θα διώξει αυτή τη φορά σε κόρνερ. Ξαναβρήκε μάλλον ο ψηλός εκεί επιθετικός με το 31. Είναι out η μπάλα. Ο Σπύρλος στο Χάρη που έχει γυρίσει για να πάρει μπάλα. Ο Μάικ έχει πολλή ώρα να ανέβει. Ψάχνει το Ρόκο, δεν περνάει. Το 3 θα διώξει ο Χρήστομαν με το κεφάλι στο Μάικ. Έχει χώρο, θα σουτάρει ο Μάικ από μακριά. Δεν ευνηδιάζεται ο goalkeeper. Ανεβάζει λίγο την πίεση η Ρίσλα και δημιουργεί 2 ευκαιρίες, 2 φάσεις.
Χριστίδης. Το 8 δίπλα στο Χρονά, το νούμερο 3. Χριστίδης. Κόβει ο Χρήστομαν. Ο Μπιλ θα κόψει. Σέντρα, δεν έγινε καλό κοντρόλ εκεί από τον Κώστα. Ο Χάρης αφήνει την μπάλα να βγει πλάγιο, αλλάζει με τον Πέτρο. Σπύρλο. Θα ψάξει το Ρόκο, δεν περνάει. Χρήστομαν, ωραία για το Ρόκο με ανάποδα φάλτσα. Θέλει να τη γυρίσει ο Ρόκο, παίρνει πολύ ύψος, τη γυρίζει με το κεφάλι. Χρήστομαν δεν έφτασε στην εστία. Πέτρος δεν υπολόγισε καλά. Ευκαιρία για τους Ιόνιανς, ο Μάικ με το σώμα, τα κουνάκι, δεν είχε δύναμη, ο Τούφας θα μπλοκάρει. Ρόκο την ανοίγει για το Χάρη, ο οποίος για να μην ανεβαίνει και να διεκδικεί μπάλες πρέπει να πονάει. Αλλάζουνε πασούλες τώρα οι Ionians. Η σέντρα δυνατή. Κώστας πρόλαβε. Γυρίζει στο κεντρικό του αμυντικό. Πιέζει ο Χρήστομαν. Η σέντρα δεν υπάρχει, κίτρινος. Εκεί που πάει μπάλα. Out. Έχει μείνει κανένα 7 λεπτό. Το σκορ στο 3-3. Σπύρλο, Μάικ. Δεν κάνει κοντρόλ ο Χάρης. Καλή άμυνα από Χρήστομαν και Πέτρο. Τα κουνάκι για να μπει μπάλα μέσα, προηγούνται τώρα οι Ionians. Ξαναγυρίζουν το παιχνίδι. Χρήστομαν, Ρόκο, 1 με 3. Γυρίζει μπάλα, κλέβουν οι κίτρινοι με το 14, ο Σπύρλο θα κόψει, εκείνο ο Ρόκο, ανεβαίνει ο Χάρης, παίρνει μπάλα, δεξιά είναι ο Χρήστομαν, Ρόκο, κόβεται. Αυτό μοιάζει λίγο με τον Αθανασίου, που ανήκει στον Ολυμπιακό και παίζει στον Όφι. Ο Μάικ θα κόψει σε κόρνερ. Συρτό. Χλιαρό σούτ από τον Κώστα, ο Τούφας πετάει στο Ρόκο, εκείνο Χάρης. 3 με 3. Γυρίζει και ένας τέταρτος για τους κίτρινους. Ο Ρόκο θα κάνει μια σύρτη σέντρα. Θα πάρει ένα κόρνερ. Ανεβαίνουνε και ο Μάικ και ο Μπιλ στην περιοχή τώρα. Η σέντρα από το Χάρη κόβεται. Άλλο ένα κόρνερ. Ρόκο ψάχνει το Μάικ. Αν τη φέρει, δεν την έφερε στα αριστερό. Σπύρλο σε αντίπαλο. Μάικ, δεξιά ο Ρόκο, το σουτ δεν είναι καλό. Ο
Μάικ αλλίωσε την πορεία της μπάλας. Μια σέντρα εκείνο Σπύρλο. Κόντρες και πλάγιο. Το σούτ από το 3 συνεχίζεται η φάση. Σέντρα κόβει ο Χρήστομαν. Κόντρα με Μάικ και Σπύρλο. Τη φέρει μπροστά του ο Μάικ. Ψάχνει το Ρόκο. Ο Χριστίδης θα κόψει, ο Κώστας είναι εκεί. Το πλάγιο που παραχωρεί ο Πέτρος. Και πάλι στο 8. Πάρε βάλε η πάσα για τον Κώστα, αλλά δεν βρήκε καλά την μπάλα. Τούφας και Σπυριλό. Μάικ για τον Μπιλ. Δεν πέρασε για το Χάρη. Παίζουν λίγο με τη φωτιά οι κίτρινοι. Συνεχίζει τις τρίπλες το νούμερο 8. Τώρα το 31. Είναι και το άλλο 8. Το ένα είναι το ξεκάθαρο 8 και το άλλο είναι το κρυφό, για την εσωτερική εμφάνιση. Ο Χριστίδης άφησε την μπάλα να περάσει. Κόβει ο Χρήστομαν. Πλάγιο είναι για τους κίτρινους. Ο Μάικ διώχνει αλλά δεν παίρνει πολύ φόρα η μπάλα. Χρήστομαν άμα πέρναγε τώρα αυτή. Το σούτ από το 31, δίπλα από το δοκάρι. Ο Μάικ και το Σπυριλό. Στο Χάρη. Δεν έχει πάρει πρωτοβουλία στο δεύτερο ημίχρονο. Είναι για τον Μπιλ. Χρήστομαν. Η πάσα θα βρει το Ρόκο στην περιοχή. Υπάρχει πέναλτι εκεί. Βρήκε ο αμυντικός με το νούμερο 58 το Ρόκο μέσα στην περιοχή. Ευκαιρία για να ισοφαρίσει η Ρίζλα λίγο πριν το φινάλε. Τελευταία φάση του μάτς, τελευταία ευκαιρία για τη Ρίζλα. Το πέναλτι σε εισαγωγικά πέναλτι, γιατί δεν είναι η κλασική του μορφή. Είναι το τέτα-τέτ, θα το πάρει πάνω του ο Χάρης. Τελευταία φάση. Δοκάρι και μέσα, εξαιρετικό πλασέ από το Χάρη, ισοφάριση, τελικό 4-4. Ο Χάρης μπορεί στο δεύτερο ημίχρονο να μην έπαιξε όπως συνηθίζει, αλλά στο φινάλε θα ισοφαρίσει για τη Ρίζλα. Ένα ωραίο τελείωμα. 4-4. Πάρε τον αυτό. Όλοι δικαιολογημένοι είναι, πάρε. Μόνο η ομάδα είναι αδικαιολογημένη. Καλό καλοκαίρι. Καλοκαίρι σε όλους. Πάντα τέτοιο καλοκαίρι. Ένας, γεια σου ρε. Γεια μας. Καλό καλοκαίρι. Θυμάσαι θα σου δώσω χαρτάκι με καινούργια ονόματα του Σεπτέμβρη. Όπα. Πολύ έτσι λες, αλλά δεν έχουν μιλήσει κανένα παιχνίδι. Τι όλο χάρη δεν λείπουνε. Δεν τους έφερα. Τώρα είπα να το τελειώσω με εσάς. Και εσείς ο Χάρης ήσασταν ομάδα εμείς απέναντι στο Σάκη. Τερματοφύλακα μας. Και το γαμάμε όπου το δούμε. Έχει πάει για παγί για το μας. Μου το έχουν κάνει για μένα. Έχω προβλήματα. Α, και ο Μάικ, εντάξει.
Βαράει κομπλέτο. Όχι μια χρονιά, ένα καλοκαιρινό. Δηλαδή κάθε παιχνίδι ήταν χειρότερο. Είχαμε το μυαλό μας στο Μουντιάλ. Καλά, είδες, δεν πήρα τηλέφωνο. Που είχα το μυαλό τους όλοι. Είπα για άλλη μια μπάλα, είπαμε και θα έρθεις. Πάμε για Δεν θες να ρωτάγα τι ώρα είναι το παιχνίδι. απάντησες. Θα φάμε και τίποτα. Να φάμε κατά κύριο λόγο, κάτι, όχι να φάμε. Ναι, να πιούμε και να φάμε. Ρε παιδιά, καμιά μπαλίτσα. Δεν προλαβαίνουμε. Και αφού δεν προλαβαίνουμε, τι διαλέγουμε να φάμε και να πιούμε. Καταλαβαίνεις, δηλαδή, πού να πάμε. Πόσο μακριά να. Μήπως και αρχίσει και πηγαίνει προς τα εκεί. Αρχόμαστε. Κερνάω 5 πίνες σε διάρκεια εγώ εδώ, θα λέω καθίστε. Εδώ παίρνω τους άλλους, να πάω μέσα να παίξω και θα τα πούμε μετά στις επόμενες 5. Δίκαιο. Και νούμερα ταυτότητα και δεν την είχα επικαιροποιήσει. Και έπρεπε να κάνω κάτι πράξη. Για... Ναι, αυτό. Άλλο καλοκαίρι, θα πούμε και αυτό. Να συνεννοηθούμε τα διαδικασία.